Ο βασιλιάς των λιονταριών. Σήμερα είναι μέρα γιορτής. Τα ζώα της σαβάνας είναι συγκεντρωμένα στους πρόποδες του περήφανου βράχου. Γιορτάζουν τη γέννηση του μικρού λιονταριού Σίμπα, γιου του βασιλιά Μουφάσα και της βασίλισσας Αράμπη. Ζέβρες, ελέφαντες, καμιλοπαρδάλεις, όλα τα ζώα υποκλίνονται με σεβασμό. Ένα ζώο όμως δεν συμμετέχει στην τελετή. Είναι ο Σκάρ, ο αδερφός του Μουφάσα. Ο Σκάρ ονειρευόταν να γίνει βασιλιάς, αλλά τώρα ξέρει ότι αυτό είναι αδύνατον. Ο Σίμπα είναι αυτός που θα διαδεχτεί τον πατέρα του, τον Μουφάσα, όταν μεγαλώσει. Ο Σκάρ υποφέρει από ζήλια. Ο καιρός περνάει, ο Σίμπα μεγαλώνει και γίνεται ένα λιονταράκι γεμάτο περιέργεια που του αρέσει να τρέχει πλάι στον σπουδαίο πατέρα του και να ανακαλύπτει τον κόσμο. Ο Μουφάσα τον διδάσκει πολλά σημαντικά πράγματα. Ως βασιλιάς πρέπει να σέβεσαι όλα τα πλάσματα, από το ταπεινό μερμηγκάκι ως τη ζωηρή αντιλόπη, του εξηγεί. Όλοι είμαστε σημαντικοί και χρήσιμοι και όλοι έχουμε έναν σκοπό. Και έτσι όλοι συνυπάρχουμε στον μεγάλο κύκλο της ζωής. Και ο Σκάρ, αυτός δεν έχει παραδώσει τα όπλα. Για την ακρίβεια, τώρα σχεδιάζει να γίνει βασιλιάς στη θέση του Σίμπα. Για να το πετύχει, συμμαχεί με τις σίπουλες Ήενες που τον υπακούν πρόθυμα. Μια μέρα πείθει τον Σίμπα να τον ακολουθήσει σε ένα φαράγγι. «Στάσου εδώ και περίμενε», λέει στο λιονταράκι. «Ο πατέρας σου έχει μια υπέροχη έκπληξη για σένα». Τότε κάνει νόημα στις Ήενες, οι οποίες τρομάζουν ένα κοπάδι από γκνού με τις τριγλιές τους. Τα ζώα ορμούν αφηνιασμένα στο φαράγγι και... Βοήθεια! Ο Σίμπα κινδυνεύει να ποδοπατηθεί και να γίνει σκόνη κάτω από τις οπλές τους. Για να κινηθεί έξυπνα, ο Σκάρ τρέχει να προειδοποιήσει τον Μουφάσα, παριστάνοντας τον ανήσυχο. «Μουφάσα, βιάσου! Το κοπάδι τρελάθηκε! Είδα το Σίμπα εκεί πέρα!» φωνάζει. Και ο βασιλιάς τρέχει αμέσως να τον γλιτώσει. Χάρη στο κουράγιο και στη δύναμή του, καταφέρνει να σώσει το γιο του, αλλά βρίσκεται κρεμασμένος στην άκρη ενός απότομου γκρεμού και αδυνατεί να ανέβει. «Σκάρ, αδελφέ μου, βοήθησέ με», οικετεύει ο Μουφάσα. Ο Σκάρ όχι μόνο δεν τον σώζει, αλλά αγνοεί τις παρακλήσεις του, χαμογελώντας μοχθηρά. Έφτασε το τέλος του σπουδαίου Μουφάσα. «Σίμπα, τι έκανες?» ρωτάει ο Σκάρ πλησιάζοντας το λιονταράκι. «Ο βασιλιάς είναι νεκρός. Αν δεν ήσουν εσύ, θα ήταν ακόμη ζωντανός. Τι θα σκεφτεί άραγε η μητέρα σου?» Ακριβώς. Ο σκληρόκαρδος Σκάρ κάνει το Σίμπα να πιστέψει ότι αυτό που συνέβη ήταν όλο δικό του λάθος. «Τώρα τι θα κάνω?» ρωτάει με αναφιλητά το απελπισμένο λιονταράκι. «Τρέξε να φύγεις, Σίμπα», λέει ο θείος του, θέλοντας επίσης να τον ξεφορτωθεί. «Τρέξε να φύγεις και μην ξαναγυρίσεις ποτέ». Δυστυχώς το καημένο το λιονταράκι τον πιστεύει και τρέχει να φύγει όσο το δυνατόν πιο μακριά. Το σχέδιο του Σκάρ πέτυχε. Το κακό λιοντάρι θα γινόταν βασιλιάς, ο άρχοντας της σαβάνας. Ο Σίμπα μένει ολομόναχος, μακριά από το σπίτι του. Ωστόσο η τύχη του χαμογελά, επειδή σύντομα γνωρίζει δύο εξαιρετικούς φίλους, τον Πούμπα, έναν φακόχυρο, και τον Τιμόν, μια σουρικάτα. Ο Σίμπα είναι λυπημένος, αλλά δεν θέλει να μοιραστεί μαζί του το πάθημά του. Όμως ο Τιμόν καταφέρει να τον παρηγορήσει. «Πρέπει να αφήσεις πίσω σου το παρελθόν», λέει στο λιονταράκι. «Το ρητό μας είναι Χακούνα Ματάτα, που σημαίνει κανένα πρόβλημα». «Ναι, σωστά. Χακούνα Ματάτα. Ζήσε μια ανέμελη ζωή». Παρέα με τους δύο πολύ συμπαθητικούς φίλους του, ο Σίμπα αρχίζει μια νέα ζωή στο δάσος και ανακαλύπτει ότι είναι ένα υπέροχο μέρος. Ανάμεσα στα δέντρα υπάρχουν πολλά ποτάμια για να παίξει κανείς και πολλές κλιματσίδες για να κάνει κούνια. Φυσικά δεν του πολύ αρέσει να τρώει τα έντομα που ζουν στους θάμνους, αλλά ο Σίμπα μαθαίνει να συνυπάρχει. Είναι τόσο όμορφο να γελάς και να παίζεις. Ο καιρός περνάει, ο Σίμπα μεγαλώνει και γίνεται ένα δυνατό και γενναίο νεαρό λιοντάρι. Ένα πρωί ήρθε από μακριά μια λιονταρίνα. Βλέπει τον Πούμπα και ετοιμάζεται να το ορμήσει. «Βοήθεια!» ουρλιάζει ο φακόχυρος προσπαθώντας να ξεφύγει. Αλλά όταν ο Σίμπα αναμετριέται με τη Λέενα για να τον υπερασπιστεί, καταλαβαίνει ότι είναι η φίλη του η Νάλα. Ο Σίμπα δεν μπορεί να πιστέψει στα μάτια του πόσο χαίρεται που έσμιξαν πάλι. Μετά από πολλά χαμόγελα και αγκαλιές, η Νάλα κοιτάζει σοβαρά το φίλο της και του λέει ότι από τότε που ο Σκάρ έγινε βασιλιάς, η σαβάνα έχει γίνει ένα θλιβερό μέρος.
άφησε τις Σίενες να πάρουν τον έλεγχο στη χώρα της περηφάνειας, εξηγεί η Νάλα. Δεν υπάρχει πια ούτε τροφή, ούτε νερό. Είσαι η μόνη ελπίδα μας. Η Νάλα τον νικετεύει. Το νεαρό λιοντάρι πρέπει να επιστρέψει στον περήφανο βράχο και να γίνει βασιλιάς. Ο Σύμπα όμως αρνείται, περασμένα ξεχασμένα. Άσε που νιώθει ακόμη τύψεις για το θάνατο του πατέρα του. Ένα βράδυ όμως συναντά το Σύμπα ένας άλλος παλιός φίλος. Είναι ο Ραφίκι, ο σοφός μπαμπουίνος. Χαμογελώντας ο Ραφίκι δείχνει τον ουρανό όπου ένα μεγάλο φωτεινό σύννεφο εμφανίζεται ανάμεσα στα αστέρια. Το σύννεφο σχηματίζει ένα πρόσωπο, το πρόσωπο του Μουφάσα. «Είσαι ο γιος μου, ο νόμιμος βασιλιάς», λέει η μορφή στον Σύμπα, «και πρέπει να πάρεις τη θέση σου στον κύκλο της ζωής». Ναι, τώρα πια ο Σύμπα ξέρει τι πρέπει να κάνει και με την Νάλα, τον Τιμόν και τον Πούμπα επιστρέφει στη σαβάνα, στο βασίλειό του. Στη σαβάνα ξεσπά μια τρομερή καταιγίδα και όταν ο Σύμπα φτάνει στον περήφανο βράχο βλέπει τη μητέρα του, τη Σαράμπη, ξαπλωμένη στη γη. Ο Σκάρ, ο άκαρδος Νταΐς, είχε χτυπήσει τη Λέενα επειδή τόλμησε να του εναντιωθεί. Αλλά τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει. «Κάνε στην άκρη!» βρυχάται ο Σύμπα, προκαλώντας τον θείο του. Ο Σκάρ μένει έκπληκτος που τον ξαναβλέπει, αλλά για να τον αποθαρρύνει, του υπενθυμίζει τη μέρα που είχε πεθάνει ο Μουφάσα. «Αν δεν ήσουν εσύ, ο πατέρας σου θα ήταν ακόμη ζωντανός», φωνάζει πιο δυνατά και από τις βροντές για να τον ακούσουν όλοι. Τότε μαζί με τις Σίενες αρχίζει να σπρώχνει το Σύμπα προς το χείλος του περήφανου βράχου. Πιο κοντά, λίγο πιο κοντά, ώσπου... Όχι! Το νεαρό λιοντάρι κάνει ένα βήμα πίσω, γλιστρά και πιάνεται από μια προεξοχή με τα νύχια του, όπως ο ίδιος ο Μουφάσα πριν από πολύ καιρό. Εκείνη τη στιγμή, σίγουρος για την νίκη του ο Σκάρ, λέει γελώντας ειρωνικά: «Ο πατέρας σου είχε την ίδια έκφραση πριν πεθάνει. Και τώρα θα σου πω το μυστικό μου. Εγώ σκότωσα τον Μουφάσα». Ο Σύμπα ανοίγει διάπλατα τα μάτια του. Τώρα πια ξέρει. Δεν ήταν δικό του το φταίξιμο. Ο Σκάρ είναι δολοφόνος. Τότε χρησιμοποιώντας όλη του τη δύναμη, χυμάει πάνω στο άσπλαχνο λιοντάρι και το ακινητοποιεί στο έδαφος, ενώ οι Σαράμπη και οι άλλες Λέενες της Αγέλης κυνηγούν μακριά τις Σίενες. «Τρέξε να φύγεις και μην ξαναγυρίσεις», γρυλίζει ο Σύμπα, δείχνοντας τα δόντια του στον κακό θείο του. Ο Σκάρ αρχίζει να απομακρύνεται. Ξαφνικά γυρίζει να επιτεθεί στον Σύμπα πισόπλατα, αλλά το νεαρό λιοντάρι κινείται γρήγορα. Εκείνη τη στιγμή ο Σκάρ πέφτει κατακόρυφα από έναν χαμηλό γκρεμό. Νίκη! Ο Σύμπα γίνεται ο νέος βασιλιάς των λιονταριών. Χάρη σε εκείνον η σαβάνα θα γίνει πάλι ένας φιλόξενος τόπος, γεμάτος χαρά και ειρήνη. Λίγο αργότερα, μια ηλιόλουστη μέρα, ο Ραφίκι υψώνει ένα νεογέννητο λιονταράκι προς τον ουρανό. Είναι ο γιος του Σύμπα και της Νάλα. Με αυτή την κίνηση, ο σοφός μπαμπουίνος αναγγέλει στα ζώα τη γέννηση του νέου πρίγκιπα και όλα τα ζώα γιορτάζουν μαζί στους πρόποδες του περήφανου βράχου, ευτυχισμένα και ενωμένα στον μεγάλο κύκλο της ζωής.